Άσε ρε φίλε, βαριέμαι. Πω ρε φίλε, και πώς αισθάνεσαι όταν βαριέσαι, για πες μας. Βαριέμαι που λες το πρωί να ξυπνήσω και μια καινούρια μέρα απ' την αρχή να ξεκινήσω. Βαριέμαι να πάω στο μπάνιο να πληθώ. Βαριέμαι την τουλάπα να ανοίξω να ντυθώ. Αφού βαριέμαι πέφτω στο κρεβάτι, μα απ' τη βαρεμάρα δεν μπορώ να κλείσω μάτι. Κάνω το τηλεκοντρόλ να ανοίξω την TV, μα παίρνω χαμπάρι πως βαριέμαι πολύ. Ό,τι και να κάνω στο μυαλό μου μία λέξη. Βαριέμαι αν χιονίσει, βαριέμαι και αν βρέξει. Τέλος πάντων φτάνω στο σχολείο, μα βαριέμαι πάλι να κάτσω στο θρανείο. Βαριέμαι πρώτη ώρα στην τάξη να μπω. Λέω να κάτσω έξω τον καφέ μου να πιω. Πάω κηλικείο, την αράζω εκεί. Δεν περνάει η ώρα, βαριέμαι ρε εσύ. Ένα τσιγάρο στο χέρι κρατάω. Άσε, βαριέμαι να καπνίσω, το πετάω. Μετά πολλά σπίτι γυρνάω. Η κοιλιά μου γουργουρίζει, νομίζω πως πεινάω. Ανοίγω το ψυγείο να ψάξω για φαΐ, μα το κλείνω πάλι γιατί βαριέμαι πολύ. Πάω στο δωμάτιο, κάθομαι στο PC. Μπας και περάσει η ώρα, βαριέμαι ρε εσύ. Τι να κάνω άλλο, δεν μπορώ να σκεφτώ. Πάω να την πέσω, να ξανακοιμηθώ. Θα ξυπνήσω μόνο όταν βαρεθώ. Να κοιμάμαι και πάλι θα ξανακοιμηθώ. Θα σκεφτώ τι θα κάνω με τη ζωή μου, γιατί απ' τη βαρεμάρα δεν σηκώνεται η ψυχή μου. Ψυχή μου.